Στις 4 Οκτώβρη να κάνουμε ανταρσία. Στη νέα αντεργατική επιδρομή που φέρνουν εκείνοι που ευθύνονται για την κρίση. Βιομήχανοι, τραπεζίτες, εφοπλιστές, Ευρωπαϊκή Ένωση. Στη λιτότητα χωρίς τέλος, στο νέο γύρο ιδιωτικοποιήσεων, τις απολύσεις, την ανεργία, στην ελαστική εργασία και τις περικοπές σε παιδεία, υγεία, πρόνοια. Ανταρσία. Στην κρατική βία και στην περιστολή των λαϊκών ελευθεριών, στην καταστροφή και εμπορευματοποίηση του περιβάλλοντος. Ανταρσία. Στο ρατσισμό και τον εκολαπτώμενο φασισμό, στους πολέμους που ματώνουν τους λαούς, με συνενοχή των κυβερνήσεων Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ. Αντιστεκόμαστε. Ψηφίζουμε ανταρσία. Το μέτωπο που συγκροτήθηκε μετά την εξέγερση του Δεκέμβρη από δυνάμεις της αντικαπιταλιστικής, επαναστατικής, κομμουνιστικής αριστεράς και της ριζοσπαστικής οικολογίας, από αγωνιστές των κοινωνικών, εργατικών και νεολαίστικων κινημάτων. Λέμε όχι στη Νέα Δημοκρατία και την αντιδραστική πολιτική της. Όχι στο Πασόκ, που έρχεται για να συνεχίσει την ίδια πολιτική. Μαύρο στο λάος, στο ρατσισμό και το φασισμό. Στις 4 Οκτώβρη ψηφίζουμε μαχητική, εργατική και κοινωνική αντιπολίτευση. Ψηφίζουμε αντικαπιταλιστική, αριστερή συνεργασία για την ανατροπή. Ψηφίζουμε ανταρσία. Για την αντικαπιταλιστική απάντηση στην κρίση. Απαγόρευση των απολύσεων. Σταθερή εργασία για όλους. 1.400 ευρώ κατώτερος μισθός. Ριζική μείωση του χρόνου εργασίας. Προστασία των ανέργων. Εθνικοποίηση χωρίς αποζημίωση του τραπεζικού συστήματος και των επιχειρήσεων που κλείνουν. Επιστροφή στο δημόσιο όλων των επιχειρήσεων που ιδιωτικοποιήθηκαν. Εργατικό και λαϊκό έλεγχο στην παραγωγή. Δημόσια, δωρεάν παιδεία, υγεία και αξιοπρεπή κοινωνική ασφάλιση για όλους. Με τη δύναμη των εργατικών αγώνων, με την ορμή του φοιτητικού εκπαιδευτικού κινήματος που μπλόκαρε την αντιδραστική συνταγματική αναθεώρηση. Με την αντίσταση στις ρατσιστικές επιθέσεις, τα φασιστικά πογκρόμ, τα στρατόπεδα συγκέντρωσης μεταναστών. Για ένα άλλο ταξικό εργατικό κίνημα, κόντρα στον υποταγμένο συνδικαλισμό. Νικηφόροι αγώνες, με οργάνωσή τους από τους ίδιους τους εργαζόμενους. Συνελεύσεις, συντονισμό σωματείων, καταλήψεις, διαδηλώσεις, απεργίες. Δυνατή ανταρσία. Στο δρόμο της εξέγερσης του Δεκέμβρη, για το μέτωπο της αντικαπιταλιστικής αριστεράς, για την κοινή δράση της αριστεράς και όλων των εργαζομένων. Για μια αριστερά των ανυποχώρητων αγώνων, της αντικαπιταλιστικής πάλης, της ανατροπής του συστήματος και της εργατικής εξουσίας. 4 Οκτώβρη, ψηφίζουμε, στηρίζουμε αντικαπιταλιστική αριστερή συνεργασία για την ανατροπή. Την ανταρσία.